βλέπω τη σκουέρα. Το πλέον μία το κοίτημα. Μπράβο, έτσι. Ωραία, καλά το πας. Και παρουσιάζει τα δικά της. Και όπως είπαμε και πριν, έχει Final Fantasy 13 με καινούργια ίνους εφές, έψιλον 3 τρίλια, αλλά με καινούργια στοιχεία gameplay. Λίγα. Βλέπεις εδώ πέρα Θα δείξει το Blue Dragon τώρα στο οποίο βρέθηκε στη διαφήμιση. Έτσι, δεν διαφήμιση. Εντάξει, Ναι, αυτό. πας στο επόμενο. Κοίτα, λίγο Γκάνα μου φαίνεται. Ναι. Το ίδιο, Ναι, το ίδιο πήγαινες και πριν. Καλά τα πας. Δώξεις. Ρίξ' του. Πάμε. Έλα, δώσε και παρά, ό,τι θέλουμε. Δεν πειράζει, έχεις κάνει. Πάμε δώσε τα μου. Έλα, σπάστε τα. Τι μάλλον είναι αυτό, μα είναι δυνατό τώρα. Είσαι πιο όμορφη. Μπράβο, αυτό. Εκεί στο τοίχο. Corner trap. Δεν πειράζει. Μπράβο. Καλά, αυτό που έκανες εντελώς κατά λάθος είναι πολύ τεχνικό. Τι να κάνω. Εδώ σηκώνει ο άλλος να πηδήξει από πίσω. Κατά λάθος. Συνεχίζει τώρα. Κατά λάθος τα κάνω όλα. Όχι, μέσα σου είναι έτσι και από την